Σήμερα θα σας πω μια μικρή ιστορία. Όταν πριν από 9 χρόνια, στο μακρινό 2016, συνειδητοποίησα ότι για να σπάσω τα δεσμά που με κρατούσαν πίσω και να προχωρήσω στη ζωή μου σε όλους τους τομείς, έπρεπε να στραφώ στον ίδιο μου τον εαυτό και να προσπαθήσω να βελτιώνομαι συνεχώς. Με όποιο τρόπο γίνεται, στράφηκα στο κομμάτι της αυτοβελτίωσης. Μία λέξη στην Ελλάδα άγνωστη μέχρι τότε. Οπότε ο μόνος τρόπος για να το κάνω αυτό, και σαν κάτοικος εξωτερικού, ήταν με αγγλική βιβλιογραφία και αγγλόφωνο υλικό. Ώσπου κάπου εκεί το 2017-2018 ανακάλυψα ότι υπάρχουν κάποια παιδιά στην Ελλάδα τα οποία εισάγουν σιγά σιγά το κομμάτι της αυτοβελτίωσης. Έτσι μου κίνησε λιγάκι το ενδιαφέρον και άρχισα να τους παρακολουθώ. Είδα ότι όλο και περισσότερος κόσμος τους ακολουθούσε και αυτό, δεν θα σας κρύψω την αλήθεια, ήταν κάτι που με χαροποιούσε πολύ, πράγμα που όσοι έχουν μελετήσει τους πιο επιτυχημένους ανθρώπους στον κόσμο θα δουν ότι ένα κομμάτι της φιλοσοφίας τους έχει να κάνει και με αυτό. Οπότε βλέποντας ότι έχουμε πάρα πολλά κοινά, άρχισα την επικοινωνία με έναν τύπο εδώ στην Ελλάδα, ο οποίος έβλεπα να διαφωτίζει πολύ κόσμο. Επαγγελματίας 5 αστέρων λέγεται. Θα κάνω δεύτερο βίντεο να σας πω τι αποκόμισα από αυτό το βιβλίο και Σπύρο, καλό τάξιδο και ελπίζω να τα πούμε και σύντομα από κοντά.